Φίλοι, το βίντεο που θα παρακολουθήσετε είναι η τρίτη απόπειρα που κάνω, όχι μόνο για να το δημιουργήσω, αλλά κυρίως να το δημοσιεύσω. Τις δύο πρώτες φορές, δεν ξέρω για ποιους λόγους, παρότι το δημοσίευσα, δεν ήταν ορατό σε όλους. Ποιο ήταν και είναι το θέμα? Εδώ και αρκετές ώρες έχει γίνει ένα επεισόδιο καινούριο όσον αφορά στην υπόθεση με τους παλαιοχριστιανούς. Οι περισσότεροι θα έχετε ακούσει αυτούς που τους ασκούν στενή πίεση, που ζούσαν στην Κόρινθο ελεύθεροι, που έφυγαν τότε με τις καραντίνες και τα μέτρα κτλ. Και η μόνη κατηγορία τέλος πάντων που γνωρίζουμε είναι ότι ο πατέρας κυρίως και οι γονείς δεν πήγαιναν τα παιδιά τους στο σχολείο. Σε αυτή την υπόθεση λοιπόν είχαμε ένα νέο τρελό επεισόδιο, θα μου επιτρέψετε να το χαρακτηρίσω, ότι ο πατέρας Κλεωμένης είναι ο βιολογικός πατέρας του παιδιού που έχει η κόρη των παλαιοχριστιανών. Μέχρι και τώρα ακόμα και εγώ δεν έχω καταλάβει από πού ξεκίνησε όλο αυτό, γιατί λένε ότι το κατέθεσε ο πατέρας όταν μίλησε στους αστυνομικούς. Αυτό λοιπόν συζητήθηκε στον Αντένα στην εκπομπή του Λιάγκα, όπου έβγαλαν ζωντανά τον πατήρ Κλεωμένη. Η όλη συζήτηση ήταν γύρω από αυτό το ζήτημα, τον πίεσαν συνεχώς να απαντήσει αν είναι αυτός ο πατέρας, αν είναι αυτός ο πατέρας, και θέλω εδώ να σημειώσετε ότι αυτό το βίντεο δεν είναι για να κουτσομπολέψουμε τις εξελίξεις. Θα καταλάβετε στο τέλος πού καταλήγουν όλα αυτά. Τον πίεζαν λοιπόν τον πατέρα Κλεωμένη, που δεν θέλει και πολλά για να εκραγεί. Είναι άλλωστε γνωστός, πέρα από τις πεποιθήσεις του, στις οποίες κάποιος μπορεί να συντάσσεται ή όχι, είναι γνωστός ότι κάνει κάποιες πράξεις πολύ προς το τέρμα, και κάποιες από αυτές τουλάχιστον του έχουν στοιχήσει και τη σύλληψή του. Απαντούσε λοιπόν ξανά και ξανά ότι δεν είμαι εγώ, ούτε είμαι εγώ ο πατέρας, ούτε και τους ξέρω, τους έχω γνωρίσει ποτέ, εννοώντας αυτή την οικογένεια των παλαιοχριστιανών. Ξανά ο Λιάγκας επέμενε, ξανά και ξανά, μέχρι που ο πατέρας Κλεωμένης εξεράγει και άρχισε να τους ταχώνει, σας τσούζει, σας πονάει, τελίτσες, κάναλα τους έλεγε, στημένοι δημοσιογράφοι και όλα αυτά. Ακολούθως, στην ίδια εκπομπή, βγήκε να μιλήσει για το θέμα ο νομικός εκπρόσωπος της οικογένειας, που τους αποκαλούν παλαιοχριστιανούς. Κάποιοι μου λέτε να μην τους λέω έτσι, να τους λέω παλαιοημερολογίτες. Απλώς εγώ τους αποκαλώ έτσι γιατί με αυτή τη λέξη τους ξέρουν οι περισσότεροι πλέον, γιατί είπαμε το έχουν κάνει σειρά αυτό το πράγμα. Έτσι, ολόκληρη τρελή ιστορία που ξεπερνάει και τη δυναστεία. Ο εκπρόσωπος λοιπόν, ο νομικός εκπρόσωπος του Μανώλη Καλαϊτζηδάκη, είπε, όπως έχει πει και ο ίδιος στο τέλος ο πατέρας, πως δεν έχει ισχυριστεί ποτέ για τον πατέρα Κλεωμένη ότι είναι ο βιολογικός πατέρας. Παρ' όλα αυτά, η δημοσιογράφος που ήταν εκεί στο πάνελ δίπλα στο Λιάγκα, μια ξανθιά νομίζω κυρία, είναι με γυαλάκια, η Άρια Καλίβα, που είναι και αστυνομικός συντάκτης, έχει και αυτό τον τίτλο, εξεράγει και επέμενε ότι είχε στα χέρια της την κατάθεση, λέει, του Καλαϊτζηδάκη, και πως λέει μέσα ότι ο πατέρας είναι ο Κλεωμένης. Στη συνέχεια όμως συμπλήρωσε και το εξής, ότι είναι από το περιβάλλον του πατέρα Κλεωμένη. Τελικά τι από τα δύο ισχύει? Είναι ο Κλεωμένης που τον έχουν και άχτη τα κανάλια, και σιγά σιγά πάμε και στην ουσία, τον έχουν και άχτη, ή είναι κάποιος από το περιβάλλον του? Γιατί όταν εκτοξεύονται τέτοιες κατηγορίες δεν μπορεί να μένουμε στο φέρεται, ακούστηκε, είπε. Όπως και να έχει, ο δικηγόρος δήλωσε στον Αντένα ότι εμείς θα πάρουμε το αντίγραφο της κατάθεσης για να τα δούμε όλα ένα-ένα, και ότι δεν έχει πει ποτέ κάτι τέτοιο. Τώρα πώς γίνεται ο δημοσιογράφος να έχει το αντίγραφο της κατάθεσης και ο ίδιος ο Καλαϊτζηδάκης, ούτε και ο δικηγόρος του, να μην το έχουν ακόμα? Αλλά αυτό είναι μια άλλη υπόθεση. Όταν η συζήτηση περιστράφηκε γύρω από τον χαρακτήρα και τις πράξεις του Κλεωμένη, από κοινού, μαζί τα έλεγε και ο δικηγόρος του Καλαϊτζηδάκη, ο Λιάγκας και οι υπόλοιποι, από κοινού άρχισαν να τον κακοχαρακτηρίζουν,
να λένε περί ψεκασμένων, αυτά όλα για τσιμπήματα, για ταυτότητες. Εκεί δηλαδή ήταν προφανώς που ήθελαν να το πάνε ή τους βόλεψε και το προέβαλαν. Και θέλω και να προσέξετε και μία λεπτομέρεια, γιατί όλη αυτή η σειρά με τους παλαιοχριστιανούς ξεκίνησε από ένα αποκλειστικό ρεπορτάζ που είχε βγάλει ο Ευαγγελάτος. Από εκεί ξεκίνησε, από το Μέγκα. Και έτυχε να στείλει τον ρεπόρτερ για να πάει εκεί στα λαγούμια που έκανε και τις μεταδόσεις και τα λοιπά. Επαναλαμβάνω, μιλάω για την αρχή, από πού ξεκίνησε το όλο επεισόδιο. Και έστειλε λοιπόν αυτόν τον ρεπόρτερ, ο οποίος ήταν ο ίδιος που είχε πάει και στην πλατεία Συντάγματος όταν γινόντουσαν οι διαμαρτυρίες για τις νέες ψηφιακές ταυτότητες. Μάλλον είναι η ειδικότητά του αυτός ο τομέας, δεν ξέρω, πάντως ο ίδιος ήτανε. Προσθέστε και το εξής, ότι λίγη ώρα πριν ξεκινήσω το βίντεο και ενώ είχαν προηγηθεί όλα αυτά από τον Αντένα, το Λιάγκα, τη σκητάλη πήρε ο Νίκος Ευαγγελάτος, ο οποίος έπαιξε και ολόκληρο αρνητικό αφιέρωμα για τον πατέρα Κλεωμένη, δείχνοντας διάφορα στιγμιότυπα από αυτά που ανεβάζει ο ίδιος, από αυτά που κάνει, έτσι ώστε να βοηθήσει και αυτός από την πλευρά του να σκιαγραφηθεί πλήρως ένα αρνητικό και απαξιωτικό προφίλ για τον πατέρα Κλεωμένη. Τώρα, να τα βάλουμε και λίγο κάτω. Η πρώτη κατηγορία που είχε εκτοξευτεί κατά των παλαιοχριστιανών είναι ότι μήπως κάνανε παιδιά εκεί μεταξύ τους. Ξέρετε ποια είναι η λέξη, ας μην την πω καλύτερα, την καταλαβαίνουμε όλοι. Αυτή λοιπόν ήταν η πρώτη κατηγορία και με βάση αυτή ζητούσανε από τον Καλατζηδάκη να κάνει και τεστ DNA για να δούμε μήπως, για να δούνε μάλλον, μήπως είναι αυτός τελικά ο βιολογικός πατέρας. Επ' αυτού δεν υπάρχει καμία απάντηση, καμία εξέλιξη, κάτι οριστικό. Δεν υπάρχει από τους ίδιους που προωθούσαν αυτό το θέμα. Ο Καλατζηδάκης είπε, εμένα είναι πεποίθησή μου να μην δώσω DNA, αλλά μπορούσαν και τους είπε, μπορείτε, πηγαίνετε, πάρτε το εσείς από μόνοι σας, από τα μπουκάλια, διάφορα. Το DNA είναι εύκολο να ανασυρθεί και να πάει για εξετάσεις, χωρίς και καν να τον ρωτήσουν, που λέει ο λόγος. Από εκεί λοιπόν ξαφνικά πήγαμε στο μήπως ο βιολογικός πατέρας είναι ο Κλεωμένης. Κάναμε ένα άλμα δηλαδή από τον πρώτο κύκλο των επεισοδίων, όπως γίνεται και στις σειρές. Κάναμε ένα άλμα, μήπως είναι αυτός. Επομένως, ένα ακόμα συμπέρασμα που μπορούμε να βγάλουμε από όλη αυτή την ιστορία και γιατί τρομπάρουν τόσο πολύ και προσθέτουν συνέχεια νέες υποτιθέμενες πτυχές και να συντηρείται στην επικαιρότητα. Πρώτον, είναι, όπως το έχουμε ξαναπεί κιόλας, αλλά προστίθονται συνέχεια, όπως βλέπετε, να αφήνονται άσχημα υπονοούμενα για όσους γενικότερα, για όσους αρνούνται τις ταυτότητες, τα τσιμπηματάκια, μπορεί να θέλουν να πάνε να ζήσουν ελεύθεροι στο βουνό και στη συγκεκριμένη περίπτωση κιόλας με τον Κλεωμένη είπαμε τον έχουν και άχτη για πολλά που έχει κάνει, πολλά που λέει. Αυτά, φίλες και φίλοι. Νομίζω ότι μπορείτε και εσείς να κάνετε ακόμα περισσότερα σχόλια γύρω από όλα αυτά τα ζητήματα και το ότι αυτό το θέμα υπερκαλύπτει την επικαιρότητα και συνεχίζει ακόμα, βάζει πίσω δύο πολύ σημαντικά που τρέχουν. Δεν μιλάω για την ακρίβεια, την πανακρίβεια που την έχουμε παντρευτεί. Επισκιάζει όμως και το θέμα με τα τέμπη της εξελίξης που υπάρχουν και στις 18 Μαρτίου θα ξανασυζητηθεί το θέμα στο Ευρωκοινοβούλιο, αλλά και τις αντιδράσεις που είναι αρκετές που υπάρχουν για την αποστολή της φρεγάτας Ύδρα στην Ερυθρά Θάλασσα, η οποία αναχώρησε αργά το βράδυ και είναι ήδη καθοδόν, θα κάνει μια στάση στον άσταθμο της Κρήτης, στη Σούδα, και από εκεί θα πάει κατευθείαν για την αποστολή. Έχουμε δηλαδή και μια περαιτέρω εμπλοκή της χώρας μας σε τέτοιες εξελίξεις, πέραν του ότι συνεχίζουμε να στηρίζουμε την Ουκρανία, μας λέει και ευχαριστώ, μας στέλνουν και ευχαριστήρια και είπαμε
εμπλεκόμαστε ακόμα περισσότερο σε ένα τέτοιο ζήτημα, όλα αυτά που συμβαίνουν στην Ερυθρά Θάλασσα, έχοντας πίσω μετατρέψει και το στρατηγείο της Λάρισσας σε στρατηγείο που θα διευθύνει όλη αυτή την στρατιωτική επιχείρηση που λέγεται Ασπίδες. Κάποιοι μου γράφουν σε άλλες πλατφόρμες ότι εντάξει πάνε εκεί κάτω, εννοώντας ότι γιατί λες για πόλεμο, ότι είμαι υπερβολικός. Συγγνώμη, ο Δένδιας είπε ότι πάνε σε εμπόλεμη ζώνη. Τους ευχήθηκε καλή τύχη. Ότι γνωρίζει τον κίνδυνο που θα αντιμετωπίσουν, ότι αυτό είναι για το εθνικό συμφέρον. Τώρα, αν κάποιοι νομίζουν ότι η φρεγάτα μας πάει εκεί για να ψαρέψει και να μας φέρει και ψαράκια πίσω να φάμε, είναι δικαίωμά του να πιστεύει ό,τι θέλει. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Να είστε καλά. Θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο. Γεια χαρά.